ζεϊμπέκικα που αγαπήσαμε ξανά μέσα από τις επανακτελέσεις τους. Πρώτο, το στο έχω πει με την αυθεντική ερμηνεία του Δημήτρη Κόκοτα, που σήμερα παίρνει νέα πνοή μέσα από την φωνή του Θοδωρή Φέρη. Τώρα τελευταία ότι είσαι πιο ωραία από ποτέ. Δεύτερο, το Φωτιά στα Σαββατόβραδα της Ρένας Βιολάντη, που ένα χρόνο μετά απογειώθηκε μέσα από την ερμηνεία της Άντζελας Δημητρίου και έγινε διαχρονικό. Φωτιά στα Σαββατόβραδα, να μην ξαναγυρίσουν. Τρίτο, φύσηξε έρωτας βοριάς, τον Zigzag, που σήμερα το ακούμε μέσα από τη φωνή του Ηλία Βρετού. Φύσηξε έρωτας βοριάς μέσα στα φύλλα της καρδιάς κι όλα τα αλλάζω και ζεμπέκικο χορέ. Γράψε μου στα σχόλια, ποιο ζεμπέκικο σε έκανε να το αγαπήσεις ξανά μέσα από την επανεκτέλεσή του.